στήλες ευχές μου τιένεις και εικόνες της καρδιάς μου μίστακες. Ξεκινούμε. Ρε, ένα πακέτο ανήσεις που με στείλες για Εντάξει, ξέρω. 1, 2, 3. Ένα πακέτο αναμνήσεις μου στείλες ευχές. Στέλνεσαι για εικόνα. Yo. I'm calling you. Κλείστον το mobile μου, ένα artista. Sally flying sugar. Μόνιμα από πίσω. Είναι κομπάστρο. Αλλάξουμε χθες να δέστε. Έχουμε μαζί μας μια θλιμμένη οικογένεια. Λόγισαν την Κατερινού που ήρθε με το Και θα γίνεις πρώτη παρουσιάστρια. και έκαμε και φάνκλα. Σαβρίνα, σιωπή, μην μιλάς. Έχουμε μια θλιμμένη οικογένεια που έχασε την κόρη της. Η κόρη της αγνοείται, δεν ξέρουμε που είναι. Με ύφος. Η κόρη της αγνοείται και δεν ξέρουμε που είναι. Ας καλέσουμε μέσα την κυρία Γιαννούλα και τον κύριο Κωστάκη Χατζη Βασίλη. Ένα πακέτο αναμνήσεις μου στείλες ευχές. Σαβρίνα, έλα! Σε εικόνες. Δεν να κάνεις τα νευρά σου πάνω μου, κυρία. Ενώ λέω το κατούριμα. Σαβρίνα, τέλειωνε! Σαβρίνα, όχι, βγάλεις την Ειρήνη. Δεν την ευκάλω, ποια νου βάλει. Έλα, κάτσε. Ένα με μας σε κάνω. Ρε, μα αυτός έχεις σε πάμε. Έκαμε και σχέση. Θα πάρεις δαμέ. Επειδή να κατούριμα. Κυρία Γιαννούλα, πώς χάσατε την Και για νουλα πάρε. Κοστούλα. Κοστούλα είπαμε. Είσαστε κυρία Γιαννούλα. Δοκτορούλη. Επίνεσα! Η κόρη του θέματος του οχήματος. Ρε, κυρία Γιαννούλα, πώς χάσατε την κόρη σας. Άντε, πες και πάλι μου πάνω. Έπαιζε μια μέρα κρυφτό και πήγε μες στα ποστούμια μάνα μου. Πήγε μες στα Και πιάνο πήγε το μες στα σκουπίο. ποστούμια μάνα μου και πετάξαμε. Ναι, ρε. Δεν μπορώ να κατουρίσω πάνω. Ούτε Έλα σου πέρα απέναντι, σαν πρόσεξες κυρίες. Να βράσουμε. Ποτσίρο, τα κόρη. Ότι έκαμε Δεν το σου στις αγέρες. ναι, μα φέρτε κρύψη μου. Δεν θα βάζα σε Πάει να περάσουμε το πακέτο. Ειρήνη, ευκολτσά. Πακέτο. Έλα, έξω μαζί μου, κάμεραμαν. Έλα. Έχω και λίγο πρόβλημα για χαμού. Τραβλίζω. Μας ποιος είναι ο ρόλος μας. Ναι, πάμε. Πάμε. Κυρία Ειρήνη, how are you doing? Hi, I'm fine. Who are you, bitch? This present is for you. Oh, it's a bottle. Ρίμε καμνή present να με έσχυμη. Λοιπόν, θα σε περιμένουμε στο στούντιο να έρθεις. Λοιπόν, έλα μέσα. Από Ελλάδα, είμαι από Γεωργία. περίμενε, πιάνουμε σε πόζα. Ναι. Πατέρα μου από Σεϊχέλες. Λοιπόν, Ειρήνη, από εδώ. Πάμε να από εδώ με τους πιάνεις τους φιλμένους. Ειρήνη, Ειρήνη. Κόρη μου. Tell me the story. Όχι, εσύ μιλάς ελληνικά, δεν με φράζοντα. Πες μου την ιστορία. Me and my mother and my father. We went to Kochadis. Do you understand? No. Μιλάμε το πατέρα μου, εμπιστεύτηκαν. We went to Kochadis. Πιο δυνατά να ακούεσαι. Το κόκκο κόρη, το κοτσάτι. Εσείς με μιλάτε, εμείς σας θέλαμε. Okay, we went to the park. We went to the park, I say. Πιστούτια. I saw a flower. Πες του πιστούτια. Πιστούκι τα πιστούκι. Διαβεύτηκαν δηλαδή τι υπάρχει μέσα. Δεν μοίρασε η κατσούβα. I went to the car and I see a man in black, you know. And that man, she took me. Πακιστανέζικα He took me from the car. No, stop. Βάλε τελεία. My lips like sugar. Να το ξαναπώ. I went to the car and I saw a man with black. Μαλάχισα. Επισκέφτηκα το αυτοκίνητο, μέσα υπήρχαν πολλοί μαυρίλα. And that man
shook my hand. Μαλάχιστα Φίλησε το χέρι μου And then I disappeared. και τον φίλησα κι εγώ. And then I Σαν get που το βάλει που το νου σου. lost, you know, lost. Στη συνέχεια αν Να ήρθε. δείξω τον τέταρτο κύκλο. Άντε, μας πείτε να μας ρωτήσετε. Μπορεί να παίρνει το στίκλο, δείχνει μου το Κάτσε STV. ρε, σιωπή. Λοιπόν, Δεν είναι μεταφορά. ας ανοίξει το κουτί και ας... Όχι, θέλεις να δεις τη μητέρα σου. Εδώ πάμε. Αφού δεν ξέρω που πιάνει η κόρη. Άντρη, Άντρη, συνέλθε, σε παρακαλώ. Άνοιξε το κουτί. Μαλάστολα. Βραμάβε κλάτσες. Αλλά πώς είναι οι κλάτσες που Μαλά, είναι οι κλάτσες σου που φορούσες. Περίμενε. Ναι, δικές μου βρωμισκάτα. Κύριος. Το μείο σύλλον το άκι. Ας ανοίξει το κουτί. Να, γεια. Χαιρετούμε. Ας ανοίξει το κουτί. Και η μητέρα και η κόρη και ο κύριος Δόκτωρ Ρούλης. Δόκτωρ Ρούλη. Έλα έξω τώρα, σίγουρα έξω να Πάμε, βγούμε. πάμε. Ναι, άντε, έλα. Τώρα να κάνουμε δικιά. Εγώ είμαι ο ποιητής. Είμαι από οικογένεια βαλμένη με πολλά λεφτά. Σκηνικό. Έχω 3 γυναίκες. Άντε ρε, πηγαίνεις στις τηλέφωνο, πιάνεις το άλλο. Τι ώρα, η μητέρα και η κόρη πλάνο, πλάνο. Ένα τείχος βράδυ. Ναι, περίμενε να δείξω. Κοίτα. Ας ανοίξει το κουτί. Μητέρα. Κάτω. Εγκοντή. Ακόμα ρε. Καγιά,